Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλη μία εκπομπή προσωπικότητες ξεκινάει εδώ στο σταθμό μας, στο COS TV. Περνάω ευθύς αμέσως στον καλεσμένο μας, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που αποκλείεται ένας ντόπιος, ένας COS και ειδικότερα ένας κεφαλιανός να μην τον γνωρίζει. Ο σημερινός μας καλεσμένος λοιπόν είναι ο Πέτρος Μαστόρος και πάμε να δούμε ένα βίντεο αφιέρωμα για εκείνον. Ο Πέτρος Μαστόρος γεννήθηκε στην ΚΟ στην κλινική του Πέρου και είναι απόφοιτος του Τμήματος Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εργάζεται ως καθηγητής φυσικής αγωγής από το 1989 ως σήμερα στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι χορευτής ελληνικών χορών εδώ και 40 χρόνια και δάσκαλος χορών την τελευταία 30ετία. Διδάσκει ελληνικούς χορούς Latin και aerobic στην Κέφαλο της ΚΟ με ειδίκευση στους παραδοσιακούς χορούς. Το 1990 δημιούργησε χορευτική ομάδα με στόχο τη διατήρηση, παρουσίαση και διάδοση ελληνικών παραδοσιακών χορών. Με τη χορευτική ομάδα έχει εκπροσωπήσει την ΚΟ στο εξωτερικό, έχει κάνει παρουσιάσεις τοπικών χορών σε όλα τα τηλεοπτικά δίκτυα πανελλαδικής εμβέλειας, έχει συμμετάσχει σε τοπικά αλλά και διεθνή φεστιβάλ και έχει παρουσιάσει χορούς της ΚΟ σε πολλά συνέδρια στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Το 2011 ίδρυσε τον χορευτικό καλλιτεχνικό μορφωτικό σύλλογο Χοροκός με στόχους τη διδασκαλία, καλλιέργεια, προώθηση και ανάδειξη όλων των ειδών του χορού, των μουσικοθεατρικών ειδών και δρόμενων, καθώς και την καταγραφή, μελέτη, ανάδειξη και παρουσίαση της ιστορικής και λαογραφικής παράδοσης της ΚΟ από την αρχαιότητα μέχρι τους νεότερους χρόνους. Έχει στο ενεργητικό του πολλές παρουσιάσεις σε διεθνείς διοργανώσεις και συνέδρια, ενώ από το 2012 συνεργάζεται με το συγκρότημα Καφέ Αμάν Ινσταμπούλ, που ειδικεύεται στη ρεμπέτικη μουσική της Κωνσταντινούπολης, δίνοντας πολλές παραστάσεις σε Ελλάδα, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, αλλά και στην Τουρκία. Από το 2010 έχει αναλάβει την τελετή Απαγγελίας Ιπποκρατικού Όρκου, η οποία παρουσιάζεται στο Ασκληπιείο της ΚΟ. Μέχρι σήμερα έχουν γίνει πάνω από 100 παραστάσεις που απευθύνονται σε γιατρούς από όλο τον κόσμο, σε συμμετέχοντες σε διεθνή συνέδρια που διοργανώνονται στην ΚΟ, καθώς και στο ευρύ κοινό και τους επισκέπτες του νησιού. Συμμετείχε ως μέλος της χορευτικής ομάδας του Πανεπιστημίου Αθηνών στην τελετή έναρξης Πανευρωπαϊκών Αγώνων Στίβου στην Αθήνα και την τελετή εορτασμού των 100 χρόνων από την ίδρυση του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών το 1986, στα παιχνίδια χωρίς σύνορα με την ομάδα της ΚΟ το 1995, στις τελετές έναρξης και λήξης των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας ως χορευτής ερμηνευτής. Πλούσιο βιογραφικό από έναν άνθρωπο που έχει προσφέρει πολλά στον πολιτισμό της ΚΟ και όχι μόνο, που ήταν και είναι δάσκαλος όλων. Πέτρο Μαστόρο, σε ευχαριστούμε και αναμένουμε ακόμα πολλά από εσένα.
καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Το λέω άλλη μία φορά ότι είμαι πραγματικά συγκινημένη. Ίσως το έχω πει και για άλλους, αλλά είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος σε γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Γνωριζόμαστε και είμαστε συνεργάτες από τα 18 μου περίπου και πραγματικά έφτασε το σημείο που σου παίρνω πλέον συνέντευξη και είμαι και λίγο τρακαρισμένη, μπορώ να πω. Για τα πεπραγμένα. Γιατί, εντάξει, εγώ καταρχήν να καλησπερίσω και εγώ και να χαιρετήσω τους τηλεθεατές μας και εσένα βέβαια και να πω ότι φτάνοντας σε μια ηλικία και περνώντας τα 50 χρόνια, περισσότερο από το μισό, βλέπεις πίσω και βλέπεις πάρα πολλά πράγματα, τα οποία στη διάρκεια της ζωής σου, όταν τα κάνεις, δεν προλαβαίνεις να τα δεις και να καταλάβεις. Και τώρα με ευκαιρία, και ευχαριστώ για αυτό, για την ευκαιρία που μου έδωσε να ψάξω κάποια πράγματα και να δω ότι και αυτό και το ένα και το άλλο και τι να θυμηθώ, τι να ξεχάσω. Πραγματικά. Τι να πω και τι να αφήσω. Αυτό λοιπόν... εντάξει, γιατί από μικρός είχα αφιερωθεί στον τομέα του, δεν θα πω το αθλητικό, θα πω το καλλιτεχνικό, το αθλητικό, το... αρχαιοελληνικό. Τα πάντα. Ό,τι είχε δηλαδή σχέση με το κομμάτι του καλλιτεχνικού και του αθλητικού, τα πέρασα όλα. Και το πιο βασικό που ήθελα να πω ότι, και βλέπω τώρα, ότι ήθελα πάντα να προβάλλω όχι τόσο εμένα σαν Πέτρο ή σαν γυμναστή, να προβάλλω την καταγωγή, τον τόπο μου, την ιστορία του τόπου μου. Και ήθελα πάντα σε ένα μπαλέτο που χόρευα στην Αθήνα, λέει τι να πούμε για σένα. Και λέω, να μην πεις ότι είμαι και εγώ από την ΚΟ. Σωστά. Να ακουστεί στην Αθήνα ότι είμαι από την ΚΟ. Είμαστε οι ΚΟΗ, νομίζω. Μας αρέσει να προβάλλουμε το νησί μας. Αυτό που λες, όχι τόσο τους εαυτούς μας, όσο το νησί μας. Και νομίζω είσαι ο πρώτος και ο δάσκαλος όλων. Εγώ αυτό πάντα έλεγα, ότι ο Πέτρος ο Μαστόρος είναι ο δάσκαλος όλων όσον αφορά την παράδοση. Όταν λοιπόν ήμουν και εγώ στα ΤΕΦΑ και έφτασε η ώρα να κάνω το μάθημα των παραδοσιακών χωρών, είχαμε τον κοινό καθηγητή, τον κύριο Σπηλιάκο, ο οποίος όταν έφτασα και ρωτούσε την καταγωγή όλων των παιδιών και όταν εγώ είπα ότι είμαι από την ΚΟ, μου λέει τον Πέτρο τον Μαστόρο τον ξέρεις? Λέω είναι δυνατόν να μην τον ξέρω? Εννοείται, είναι και δικός μου δάσκαλος και πλέον συνεργάτης, γιατί είχαμε ήδη ξεκινήσει να χορεύουμε μαζί, να με περιλαμβάνεις και εμένα στο σπουδαίο μουσικοχορευτικό σου συγκρότημα. Και μου είπε ότι σε χρησιμοποιούσε για να κάνει τις έρευνές του για τα παλιά πανηγύρια που γινόντουσαν στην ΚΟ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί εσύ πρόλαβες να τα ζήσεις σαν μικρό παιδί. Βέβαια, εντάξει. Εμείς στην Κέφαλο, εγώ τα θυμάμαι ακόμα και στο καφενείο και στην πλατεία και στα πανηγύρια που πηγαίναμε το γαϊδουράκι της γιαγιάς, του Διασουνακιού, με έπαιρνε με το γαϊδουράκι και μέναμε στον Άγιο Γιάννη πάνω, καθαρίζανε και εμείς παρακολουθούσαμε εκεί και βλέπαμε όλη τη διαδικασία του πανηγυριού, της διαδικασίας για το φαγητά, την τελετή, την τελετουργία δηλαδή με την εκκλησία, της εκκλησίας κλπ. Και μετά, μεγαλώνοντας και πάω στο πανεπιστήμιο κυρίως, γιατί εδώ στην ΚΟΚΑΤΟ ντρεπόμαστε να χορέψουμε τα παραδοσιακά τότε, ήταν η εποχή που δεν υπήρχαν οι παραδοσιακά. Δεν τα θέλαμε τα παραδοσιακά, θέλαμε τα καινούργια, την δίσκο και ήταν τότε η εποχή που είχαμε απομακρυνθεί. Και τα βλέπαμε σαν κάτι παράτερο, δεν τα θέλαμε. Και εκεί πάνω ανακαλύπτω μετά ότι, ξέρω πολλά και είναι κρίμα να μην καταγραφούν. Ναι, ήξερα τόσα πράγματα και δεν μπορούσα δεν τα αξιοποιούσαμε. Και μου λέει, μετά τα Χριστούγεννα που θα πας κάτω, θέλω να έρθεις να παρουσιάσεις όλη την ΚΟ. Και άρχισα από εκεί να νοικοκυρεύω μάλλον όλους τους χορούς, να τους μορφοποιώ. Γιατί εντάξει, δεν είναι να δεις ένα χορό, το χορεύω στο πανηγύρι, μετά έπρεπε να το βγάλω να τον παρουσιάσεις. Βασικό βήμα, φιγούρες, διαφορετικότητα κλπ. Πρωτοχορευτή κλπ. Και να τα φτιάξω, περισσότερα να το νοικοκυρέψω με τη σειρά και να γίνουν οι παρουσιάσεις μετά. Αυτό που έχει προχωρήσει από τότε, από το 80, ξέχασα, 6-87, εκεί μορφοποιήθηκαν λοιπόν όλοι οι χοροί της ΚΟ, αυτούς που βλέπουμε τώρα, που δεν τους γνωρίζαν οι περισσότεροι. Απλώς τους βλέπαμε και δεν ξέραμε τι ήταν. Ήταν ζεμπέκικος, ήταν μπάλος, ήταν απτάλικο ζεμπέκικο. Οπότε σε βοήθησε και ο καθηγητής, ο οποίος είχε τις γνώσεις. Περισσότερο. Βοήθησε η γνώση
της χορογραφίας, το πώς θα η γνώση να χορογραφείς, πώς θα φτιάξεις τις φιγούρες του πρωτοχορευτή και γενικά τις παρουσιάσεις σε σκηνή πάνω όλων των χωρών. Γιατί εντάξει, πάω στο πανηγύρι, χορεύαμε, οκ, τελείωσε. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει σε μια παρουσίαση εκεί και σαν εισηγητής να τους παρουσιάσεις με το όνομά τους και μια σειρά και να χορευτούν μετά από τα χορευτικά. Αυτό που πάντα, μάλλον τώρα που μεγάλωσα κι εγώ και μπορώ να συγκρίνω, αυτό που πάντα λοιπόν διέκρινα στο χορευτικό που έχεις φτιάξει είναι ότι πάντα επιμένεις στη διατήρηση της παράδοσης χωρίς περαιτέρω προσθέσεις, χωρίς να την καταπατάς και να την καταστρέφεις κατά κάποιο τρόπο. Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό γιατί δυστυχώς τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι δεν τηρούνται αυτά τα πράγματα από τους νέους που θέλουν να ασχοληθούν, υποτίθεται, με την παράδοση της Ελλάδας και της ΚΟ και βλέπουμε ότι γίνονται τεράστια λάθη και παραποίηση του παρελθόντος. Κοίτα, είναι φυσιολογική εξέλιξη, γιατί ο χορός δεν είναι κάτι που είναι εκεί και φτιάχνεται από τους προγόνους μας. Όπως λέω, ακολουθούμε τα βήματα των προγόνων μας. Αλλά δεν φτάνει αυτό. Ναι. Η κάθε γενιά πρέπει να βάλει το λιθαράκι της. Ναι. Απλώς ότι πολλές φορές παρασυρώμαστε η γενιά από το χάρη εντυπωσιασμού, εντυπωσιασμού, από κάτι που είδαμε από άλλα χορευτικά και τα βάζουμε στα δικά μας και εκεί παραποιείται. Ναι. Πρέπει λοιπόν να κρατάμε, γιατί πολλές φορές και εγώ κατηγορήθηκα, η σούστα δεν χορεύεται έτσι. Ναι. Γιατί στις σούστες, εγώ στις παρουσιάσεις που έκανα στο εξωτερικό ή σε μια παρουσία, έπρεπε να παρουσιάσω τη σούστα που δεν ανήκει μόνο στην ΚΟ. Έπρεπε να είναι και της Ρόδου, ήταν της Σύμης. Ναι, είχα βάλει όλα τα στοιχεία μέσα, γιατί ήταν μια παρουσίαση σε σκηνή. Δεν ήταν ένα πανηγύρι. Στο πανηγύρι, ούτε εκεί πας να χορέψεις, να κάνεις επίδειξη αυτά που έμαθες στο χορευτικό. Εκεί πας, θα παρακολουθείς την εκκλησία σου, θα ανάψεις το κεράκι σου, θα εκκλησιαστείς και θα χορέψεις με την ώρα σου, όταν πρέπει και ό,τι πρέπει και ό,τι αυτό που θέλεις, με αυτούς που θέλεις, το χορό που επιλέγεις. Να πάμε λίγο, γιατί πήγαμε κατευθείαν στα χορευτικά, να πάμε λίγο στην αρχή λοιπόν. Γεννιέσαι στην κλινική του Πέρου, την περιβόητη. Έτσι μου είπε η μάνα μου. Μεγαλώνεις στην Κέφαλο, εκεί είναι τα πρώτα σου ακούσματα, εκεί αγάπησες και τον αθλητισμό, εντάξει, άλλες γενιές, ξυπόλυτη φαντάζομαι να τρέχεις και αποφασίζεις ότι σ' αρέσει ο αθλητισμός. Από πότε ξεκίνησες ουσιαστικά, υπήρχε τότε, εκείνα τα χρόνια υπήρχαν τα αθλήματα, ποδόσφαιρο, στίβος, υπήρχαν όλα αυτά? Από μικρά, εντάξει, τρέχαμε εκεί έξω στις γειτονιές, παίζαμε τα διάφορα παιχνίδια που μαθαίναμε εκεί στις γειτονιές, δεν είχαμε βέβαια ούτε φως, τηλεόραση, δεν είχαμε τίποτα. Ούτε φως, ούτε τουαλέτα, το έχω ξαναπεί κι άλλες φορές. Ούτε τουαλέτα, ούτε νερό στο σπίτι κλπ. Και παίζαμε με όλα τα παιδιά, παίζαμε έξω στις γειτονιές, γεμάτες γειτονιές παιδιά και παίζαμε διάφορα παιχνίδια. Από εκεί και πέρα ήταν οι φυλές, όπως λέγαμε. Αλήθεια. Δηλαδή κάναμε πόλεμο με τους πάνω, με το παζάρι. Άντε τώρα. Ή με την αμπέλα, κάναμε διάφορους. Κατάλαβα. Και εκεί από μικρός λοιπόν, δεν ξέρω πόσο μου ήρθε, λέω πρέπει να προπονηθούμε για να... Σου βγήκε φυσικό του προπονητή το συναίσθημα, ότι πρέπει να προετοιμαστούμε. Θυμάμαι δύο πράγματα πολύ σημαντικά, δηλαδή που τα συνάντησα μετά, στον αθλητισμό. Λέω για να περάσουμε τους φράμους, ήταν οι φράχτες με τις πέτρες εκεί, και μας κυνηγάνε οι άλλοι, ή για να τρέχουμε πιο γρήγορα, να περάσουμε πιο γρήγορα, είχαμε πάρει κάτι καλάμια. Επικοντό. Και πηδούσαμε πάνω από τους φραγμούς. Και τρέχαμε όλοι και πηδούσαμε. Οπότε η ομάδα σου πάντα κέρδισε, φαντάζομαι, με τις μεθόδους. Όχι, πολεμήσαμε ένα-δύο φορές, αλλά όχι τόσο. Μας πήραν είδηση μεγάλη και μας. Τέλος πάντων. Και μετά κάναμε προπόνηση. Πήγαμε στο χωριό, εκεί ήταν χώμα βέβαια. Βάλαμε ένα σκηνή εκεί, δέσαμε και ένα καλάμι, το κρατούσαμε και κάναμε επικοντό. Το οποίο μετά το βρήκα όταν πήγα στην Αθήνα σαν αθλητής πια, στο δέκαθλο. Λέει, κάνουμε επικοντό σήμερα. Λέω, εντάξει, βάζω εκεί. Λέει, συγγνώμη, πώς θα το πέρα, 3 μέτρα, ξέρεις, ψηλά πάνω. Μου λέει ο προπονητής μου, Κουρέλος, τότε, ο Ζήσης. Λέω, σιγά, δεν θα το πηδήσω αυτό. Αλλά μου λέει, ξέρεις, έχει ξανακάνει. Λέω, όχι, αλλά εντάξει, θα το πει. Και όταν φέρνω το ένα επικοντό εκεί, περνάω 3-20. Λέω, πάνω, και με κοιτούσε, λέει, καλά, έχεις ξανακάνει επικοντό. Λέω, όχι, στο χωριό με τα καλάμια.
Άντε να το πιστέψει τώρα αυτό. Μετά είχαμε τις γυμναστικές επιδείξεις. Νομίζω έχω μια φωτογραφία μέσα που βρήκα που κάνουμε γυμναστικές επιδείξεις. Οπότε εκεί κατάλαβες ότι. Και εκεί και αθλητικά μετά. Ναι, και μετά. Και μετά πάμε στην πρώτη γυμνασίου. Εμφανίζεται ο πρώτος γυμναστής στη μέση της χρονιάς για ένα μήνα. Ναι. Το θυμάμαι Δημάκης. Όταν είδα ότι η δουλειά ήταν αυτή για να κάνει τα παιδιά γυμναστική, λέω: οκ, αυτό είναι η δουλειά μου. Ναι. Και δεν άλλαξα μέχρι. Οπότε ήξερες και εσύ από μικρός ότι τέλος θέλεις ήξερα να ασχοληθείς. από μικρός το είχα μέσα μου, Ναι. αλλά πρώτη γυμνασίου λέω. Το αποφάσισες. Και δήλωνα στις Πανελλήνιες, όταν δηλώναμε τις σχολές, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Ζευγάς. Δύο, δεν έβαλες καν τις 5 σχολές. Τότε είχαμε 2. Ήταν 2 τότε, συγγνώμη. Δεν το... Και από κάτω λέω Ζευγάς. Μ' άρεσε η Γεωργία, θα ασχολούμαι με την Γεωργία μετά. Και πας λοιπόν, περνάς. Εσύ πήρες ειδικότητα ενόργανη, έτσι. Στο γυμνάσιο μετά έχουμε στην ΚΟ. Στην πρώτη γυμνασίου ήμουν στην Αντιμάχια, αντεβαίνω στην ΚΟ μετά, όπου μετά ήταν οι γυμναστικές επιδείξεις. Με τα πληνθία, με τα στρώματα που κάναν στο γήπεδο μέσα, θυμάμαι τη Στεφάνη με τις φωτιές που περνούσαν από μέσα. Κάνανε τέτοια. Και λέω, αυτό είναι. Κάτι μ' αρέσει σε αυτό, Ναι, κάτι σε τραβούσε και σε αυτό το τομέα. Θα είμαι κι εγώ στην ομάδα εκεί που θα κάνω την επίδειξη. Αλλά ήταν για το Λύκειο. Ναι. Τότε, πιο μεγάλο, στην έκτη, την τρίτη Λυκείου τώρα. Και πάω στην Κέφαλο, μάζεψα κάτι σανίδια από το κλαμπ κάτω που ήταν. Φτιάχνω κάτι όργανα. Έκανες πάντα αυτοσχέδια αθλήματα. Ναι. Και άρχισα την ενόργανη γυμναστική. Δεν είχες φόβο έτσι, δεν φοβόσουν. Γιατί εγώ θυμάμαι ότι φοβόμουν πάρα πολύ και ακόμα φοβάμαι. Όχι, δεν φοβάμαι. Από μικρός δηλαδή ήμουνα ένα παιδί. Δεν φοβόμουν. Νομίζω ήταν και άλλα χρόνια τότε, Πέτρο, ήταν άλλα χρόνια. Όχι, και τα άλλα παιδιά. Εντάξει, φοβόμουν, αλλά εγώ ήμουν υπερβολικά ικανός δηλαδή σωματικά να κάνω πράγματα που. Οπότε αποφασίζει λοιπόν ότι αυτό θα κάνεις και όταν πήγες δηλαδή στα ΤΕΦΑ και έκανες το μάθημα, κατάλαβες ότι. Μετά εδώ στην ΚΟ ήρθε ο Παπαδόπουλος ήταν η εποχή που ήρθε ο Παπαδόπουλος, ο Νικήτας, που ήταν γυμναστές μας μετά. Στο γυμνάσιο ήταν ο Παπαδόπουλος από Θεσσαλονίκη, ο οποίος έχει γράψει και βιβλίο στην ενόργανη και μου λέει 5 πράγματα για την ενόργανη. Τότε στο Λύκειο είχα και μονόζυγο, είχε και δίζυγο, είχαμε τα στρώματα έξω. Και αρχίζω μετά να προπονούμε μόνος μου χειμώνα καλοκαίρι, στο σπίτι, από το πρωί που ξυπνούσα. Και έφτασα να βγάζω προγράμματα τα οποία ήταν επίπεδου όχι πανελληνίων και βαλκανικών. Συμμετείχες ποτέ σε αγώνες ενόργανης? Δεν είχαμε καν σύλλογο βέβαια τότε. Έτσι, όχι σύλλογο, με το σχολείο. Με το σχολείο. Δεν υπήρχε ούτε καν στα Δεκάνησα, ούτε στη Ρόδο, ούτε μπορούσαν να με στείλουν τότε. Γιατί το έψαξα να πάω και πήγα στους αγώνες πάνω, αλλά δεν μπορούσα γιατί έπρεπε να δηλωθεί από τα Δωδεκάνησα. Και δεν υπήρχε. Ήταν 2-3 αθλητές στην Ελλάδα, δεν είχε άλλους τότε. Πολύ κρίμα όμως, δεν ξέρεις πώς μπορεί να είχε εξελιχθεί. Και σε δύο, στο άλμα και στο έδαφος και στο μονόζυγο, ήμουνα σίγουρα τριάδα, και να μην πω και πρώτος. Δηλαδή ήμουνα τόσο υψηλό επίπεδο. Από μόνος μου και έβλεπα στην τηλεόραση κάτι σε Ολυμπιακούς αγώνες. Και λες, είχα αυτό το κάνω και εγώ τώρα. Ναι, και το έκανα και εγώ. Πήγαινα στο Δίσο και έκανα και εγώ. Τι κρίμα. Τι κρίμα, δεν Όχι, δεν είναι κρίμα. Γιατί εντάξει, μπαίνει σε άλλη διαδικασία. Γιατί είδα και αθλητή μετά που ήταν μαζί μου στην ειδικότητα, αθλητή του καθηγητή μου της ειδικότητας τότε, το Σιούτι, και ήμουν πολύ καλύτερος, δηλαδή αγωνιστικά που ήταν Πανελληνιονίκης, και ήμουν πολύ καλύτερος, ξέρεις, στην εξέταση που είχαμε, στο ελεύθερο πρόγραμμα και στα άλλα αγωνίσματα. Εγώ πάλι ήταν από τα πιο δύσκολα μου μαθήματα στη σχολή, ζορίστηκα πάρα πολύ, δεν κατάφερα ποτέ να ξεπεράσω τους φόβους μου και αφού είπα κάποια στιγμή στον καθηγητή, σας παρακαλώ, δηλαδή μην με κόψετε και εγώ σας υπόσχομαι ότι δεν θα ασχοληθώ με την ενόργανη ποτέ στη ζωή μου. Όχι, εγώ ήμουν εντάξει στο πανεπιστήμιο μέσα, δηλαδή όταν κάναμε ιδίως την ειδικότητα. Ήσουν το παράδειγμα, φαντάζομαι, Πέτρο δείξε, θα σου έλεγε. Όχι, μαζευόντουσαν όλοι να δουν προπόνηση που κάναμε εκεί στην ειδικότητα. Τον κύριο Παρθήμο το γνώρισε, τον πρόλαβες? Τους είχα όλους, τον Γιωβάνη, τον Παρθήμο, αλλά εγώ τον Σατραντζέμι, αυτός ήταν ο πρώτος που έφερε την... Επίσης τον πρόλαβα. Δεν ξέρω αν πήρε σύνταξη πιο μετά, ήταν ο καθηγητής μας που έφερε την ενόργανη στην Ελλάδα. Και είχε μετά πώς και δεν αποφάσισες τελειώνοντας τα ΤΕΦΑ να μείνεις στην Αθήνα, να κυνηγήσεις την καριέρα? Ήθελες και εσύ να γυρίσεις πίσω στο νησί, Σου είχαν γίνει κάποιες προτάσεις, γιατί ασχολήθηκες και με πολλά. Εντάξει, πέρα από ότι έκανα αθλητισμό και από μόνος μου, γιατί είχα κάνει και πριν περάσω στη Γυμναστική Ακαδημία, είχα πάει πάνω στο Παναθηναϊκό.
έμενα μαζί με τον Βασίλη Κεφάλα και κάναμε προπόνηση στο 10ο στο Παναθηναϊκό με το. Στο 10ο, στο Στίβο. Στους έφηβους λοιπόν είχα φτάσει μέχρι 30 τετράδα, δεν θυμάμαι, γιατί δεν με ενδιαφέρε, γιατί εγώ ήθελα να περάσω γυμναστής. Ναι. Και επειδή που δεν είχε αγώνες, δεν είχε κάτι, λέω τα παρατάω, φεύγω. Μου λένε μπορείς, λέω φεύγω. Κατέβηκα φαντάρος. Τελειώνω ο φαντάρος, δίνω εξετάσεις και περνάω. Μετά από 2 χρόνια ξαναδιαβάζω από την αρχή και περνάω. Γυμναστική Ακαδημία. Από τότε όταν πέρασα, λέω παιδιά, τώρα εντάξει, έρχομαι. Πήγα πάνω και σαν αθλητής μετά, γιατί είχα φτάσει και δέκαθλο και όχταθλο που έκανα στο κλειστό. Τότε είχε ξεκινήσει η ανοίξη στο κλειστό. Κατεβαίναμε κάθε Σαββατοκύριακο για να κάνουμε προπόνηση. Υποτίθεται να δοκιμάσουν οι κριτές. Και κάναμε προπόνηση εκεί. Και κατέβαινα και στους αγώνες. Ναι. Και θυμάμαι σε Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ήμουν 7ος στους άντρες Πανελληνίου Νίκης. Στο δέκαθλο. Νομίζω έχω πάρει μια φωτογραφία, δεν ξέρω πού τη βρήκα. Γιατί τότε δεν είχαμε το κινητό. Δεν είχαμε και κινητά. Αν μας τραβούσε κάποιος και τη βρίσκαμε μετά. Πραγματικά ψάχναμε μετά να δούμε σε ένα τεράστιο άλμπουμ από όλους τους αγώνες, μήπως πετύχουμε τον εαυτό μας κάπου. Και ήταν δύσκολο. Και ενόργανοι βέβαια μετά. Μετά με ζητούσε, όταν πρωτοπήγα την πρώτη, όταν πέρασα στο πανεπιστήμιο και πήγα εγώ κατευθείαν πήγα στα Μονόζυγα. Και κατευθείαν και οι καθηγητές μου λέμε, Πέτρο, έχουμε γυμναστήριο εκεί ενόργανοι. Ήταν πάρα πολύ για δουλειά. Ναι. Και ξεκίνησα κατευθείαν να δουλεύω σε γυμναστήρια, να κάνω ενόργανοι, σε παιδάκια. Έφτασα στο Κόρπους μετά που δούλευα μαζί. Ήμασταν μαζί παρέα με τον Καράλη, τον Μανόλο, τον πατέρα του. Αλήθεια. Μαζί. Που κάνει επικοντό τώρα το παλικάρι το παιδί, και διαπρέπει. Ο πατέρας του είμαστε μαζί στην ίδια τάξη και στο πανεπιστήμιο και. Είναι ο προπονητής του, είναι. Βοηθάει εκεί. Είναι γυμναστής, είναι εκεί. Αλλά είναι εντάξει. Και εκεί λοιπόν ξεκινάμε κάνω για πρώτη φορά αερόμπικ. Τότε που προήρθε με Τζέι Φόντα και τέτοια με τη ρυθμικής. Η πρώτη που φέραμε το. Αυτό πρέπει να το πω στον κόσμο ότι ήμουν γυμνάσιο και είναι εδώ στο κλειστό γυμναστήριο της ΚΟ. Και... με 400 γυναίκες. Το γήπεδο του μπάσκετ ήταν καλυμμένο, δεν έπεφτε καρφίτσα και έπαθα σοκ. Εγώ δεν είχα ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου άντρα να κάνει αερόμπικ. Και είχα πραγματικά, ήταν η πρώτη φορά που μου άρεσε, γιατί για κάποιο λόγο δεν μου άρεσε με τις γυναίκες. Και είδα εσένα και μου άλλαξε εντελώς την εικόνα που είχα για το αερόμπικ. Ναι, επειδή ήμασταν με τη ρυθμική ενόργανη, ήμασταν αυτοί που ασχοληθήκαμε με το αερόμπικ. Ταιριάζει πολύ. Και το αγωνιστικό. Να πω και είμαι και στους 3-4 καλύτερους στο αγωνιστικό αερόμπικ. Δύσκολο το αγωνιστικό αερόμπικ. Πάρα πολύ, αλλά βοηθάει ενόργανη. Γιατί θέλει σπαγκάτ, θέλει άλματα, θέλει κλπ. Ναι. Και εκεί μπαίνω στο γυμναστήριο, φτιάχνω συνεταιρικό γυμναστήριο. Είχα το δικό μου γυμναστήριο ενόργανη εκεί, επιδείξεις στην πολιτεία, στην Κηφισιά πάνω. Αλήθεια, αυτό δεν το γνώριζα πραγματικά. Ήμασταν με τον Καπερόνι. Είχα πάρει τον Καπερόνι, τον Γιάννη, και με βοηθούσε στις επιδείξεις πάνω στη. Ναι. Ήταν και γυμναστής τότε, μέναμε κοντά και του λέω: θέλω βοήθεια πάνω στην εκδήλωση εκεί που είχαμε για τις επιδείξεις. Και είχε έρθει πάνω στην πολιτεία, στο κλειστό, που είχαμε κάνει την ενόργανη γυμναστική. Και συνεχίζαμε. Αλλά τελικά δεν έμεινες, γύρισες. Είχα πρόταση και από το πανεπιστήμιο να μείνω, γιατί ήμουν σαν δεκαθλητής. Γνώριζα ότι είχα άριστα σε όλα στα αθλήματα. Ενόργανη ήμουνα πάλι άριστα. Είχα πάρει και υποτροφία στο 40.000 τότε. Ήταν υποτροφία. Πάρα πολλά. 5.000 ήταν το ενίκιο. Απίστευτο. Ναι, ήταν ωραία. Και θυμάμαι. Παρόλο που είχες πρόταση εκεί λέει: ναι, σε χρειαζόμαστε γιατί βοηθάει. Μπορεί να κάνεις στίβο. Σφαίρα, ήμουν πάρα πολύ καλός στις τεχνικές όλες στο επικοντό. Μα γι' αυτό ήσουν και δεκαθλητής. Πήγαινα επειδή η ενόργανη βοηθάει στο επικοντό. Με ζητούσε ο Σημειονίδης, τότε προπονητής και καθηγητής στην Γυμναστική Ακαδημία, με ζητούσε στην Τρίτη για να δείξω τις ασκήσεις στο Μονόζυγο για το επικοντό. Ναι, μου λέει, επειδή με ήξερε ότι έκανα 10, μου λέει θα έρθεις. Λέω να έρθω. Δεν είχα πρόβλημα. Πήγαινα εγώ, δεν είχα όλη τη μέρα. Δεν εσύ όχι ποτέ, ναι, σε τέτοιες προτάσεις. Δεν έλεγα όχι, ήταν. Μ' άρεσε κιόλας. Μου λέει να μείνεις, λέω όχι, δεν θέλω, θέλω να πάω να μεγαλώσω. Όπως του είπα, τα παιδιά μου θέλω να μεγαλώσω στο χωριό, στην Κέφαλο. Είχα επιλέξει πριν, ήθελα να. Επειδή εμείς περάσαμε τα δύσκολα χρόνια στο χωριό και δεν είχαμε κάποιον να μας βοηθήσει να βγούμε προς τα έξω, είχα. Το έχεις πάρει απόφαση. Απόφαση να πάω εκεί και θέλω τα παιδιά να φτάσουν, να τα βοηθήσω, να μάθουν πράγματα, να τους μάθω χορούς, να τους κάνω γυμναστική, να τους κάνω στίβο. Και πραγματικά τα έκανες όλα, έτσι. Γύρισες και τι να. Έβγαλα Πανελλήνιο Νίκη
το Διακογιάννη τότε, την Κέφαρο, το Διακογιάννη του Λεωνίδα, Ναι. ήταν εταιρείας Πανελληνικής. Ούτε αυτό το Στο γνώριζα, Μήκος. η αλήθεια. Μάλιστα. Και είχα 3-4 παιδιά τότε που είχαν πάρει Πανελλήνιους αγώνες και πάρει αρκετούς. Και μαζί με τα παιδιά κάναμε κι εμείς. Βέβαια. Και είχα και τον Βασίλη τον Κεφάλα μια φορά που ήμουν στο σχολείο στην Κέφαλο να κάνω τους. Και έρχομαι Τετάρτη κάτω και λέει: Φεύγουμε για Αθήνα. Λέω: Γιατί? Λέει: Πάμε να κάνουμε ένα δέκαθλο, να μαζέψουμε βαθμούς για το Ιπποκράτη. Ναι. Λέω: Γιατί δεν το λέγεις πιο νωρίς να κάνουμε μια προπόνηση? Λίγο, ναι. Όχι, λέει: Έτσι πάμε. Και πήγαμε και πήραμε πρώτη εκείνος, τρίτη εγώ. Άντε, απίστευτο. Και οι βαθμοί βέβαια το σύλλογο ήταν πολύ, βοηθούσαν πάρα πολύ. Ναι, πολύτιμοι τότε για να βοηθήσουμε τα νέα παιδιά. Και κατεβαίναμε και στα αγιοπελαγίτικους αγώνες και όλα, διαγόρια πιο πολύ, για να καλύψουμε τα έξοδα των παιδιών, των νέων που δεν πιάνουν τα όρια, να βοηθήσουμε και το σύλλογο. Ναι. Πάμε στους παραδοσιακούς λοιπόν. Διδάσκεις, αποφασίζεις να φτιάξεις ένα συγκρότημα, να ξεκινήσεις τις ελληνικές βραδιές, αλλά νομίζω ο σκοπός ήταν η διατήρηση και η συνέχιση της παράδοσής μας. Κοίτα, πιο περισσότερο ξεκίνησα από το Πανεπιστήμιο πάνω για την ανάδειξη, γιατί ήμουν και στα χορευτικά τότε. Να πω ότι για τον Βαγγέλη Παπαναθανασίου δεν είπαμε που πέθανε σήμερα. Είχα συνεργαστεί και με αυτόν, σαν χορευτή, σαν αθλητές, γιατί είχαν ζητήσει τότε που είχαν κάνει την τελετή έναρξη το 1987 στο Πανευρωπαϊκό. Ήμουνα και εκεί στην τελετή έναρξη. Οπότε έχει συνεργαστεί και με τον Παπαθανασίου. Και με τον Παπαθανασίου. Και σήμερα το πρωί που είδα το θάνατο του, λέω, θυμήθηκα και αν ψάξω μέσα το τελετή έναρξη στο Παναθηναϊκό στάδιο τότε, που ήταν υπεύθυνος και οργανωτής. Ήμουν και εγώ εκεί. Ήσουν και εσύ εκεί. Λέω, εντάξει, έχω κάνει όλους. Και ήσουν και στην τελετή έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Τελετή έναρξη, τελετή λήξης. Όχι, δεν ήσουν κούρος, ήσουν στο παραδοσιακό πάλι. Παραδοσιακό, ναι. Εκεί λίγο πριν τους Πόντιους, πριν την Κουλιανού, εκεί που έπαιρνε το μαντίλι. Από τον έρωτα ήμουν πιο εκεί, φαίνομαι. Και στην τελετή λήξης ήμουν πάλι χορευτής. Μου ζητήσαν να είμαι σαν χορευτής στο Νησιώτικο. Έχει ζήσει τώρα απίστευτες εμπειρίες, πραγματικά συγκεντρωμένες έτσι. Εντάξει, τώρα τα βλέπω κι εγώ γιατί. Και δεν το πιστεύεις ότι έχεις κάνει τόσα πράγματα. Εντάξει, είναι μοναδικό το ότι έχω αρκετά πλάνα από τα παρασκήνια των Ολυμπιακών Αγώνων που δεν τα έχουν κανένας. Μέσα εκεί πώς σχεδιάστηκε από το 0, πώς ξεκινήσαμε να φτάσουμε να κάνουμε την τελετή από τις καλύτερες. Πόσο επαγγελματίας και ο Παπαϊωάννου όμως που έκανε την τελετή λήξης έναρξης και λήξης της Ολυμπιάδας του 2004. Ήταν μοναδική έμπνευση, αλλά το βοηθάει βέβαια και εδώ στην ελληνική, όπως μας είπα, της Αθήνας στην Ολυμπιάδα, γιατί η ιστορία όλη βοηθάει το να είναι η καλύτερη με διαφορά από όλες τις άλλες τελετές. Πραγματικά. Εγώ την είχα δει επειδή ήμουν εθελόντρια, μάλλον όχι δεν ήμουν εθελόντρια, ήμουν έμιστο προσωπικό, οπότε είχαμε την ευκαιρία να δούμε την τελική πρόβα, η οποία ήταν πραγματικά σαν να είναι η original και αυτό το θέμα δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Πόσο μάλλον να είσαι μέσα και να είσαι μέλος. Από την αρχή που πήγαμε, πόσο φορτισμένοι ήμασταν συγκινησιακά. Δηλαδή, ατέλειωτες ώρες, δηλαδή φεύγαμε 3 η ώρα από πάνω μας έπαιρναν τα λεωφορεία από κάποιο σημείο, πηγαίναμε, δεν θυμάμαι που ήταν, προς τον Πειραιά κάτω, είχε φτιάξει ένα γήπεδο. Για να κάνετε τις πρόβες, να βρείτε τις θέσεις σας. Και γυρνούσαμε από τις 3, γυρνούσαμε στις 9-10 το βράδυ. Ήθελε θυσία όλο αυτό. Ξεντήσιμο, ανεβείτε πάνω, κατεβείτε κάτω. Είχατε στα αυτιά σας ακουστικό όλοι για να πάρετε το σήμα, είναι μια για να ολόκληρη. κάνετε. Γιατί θυμάμαι που κάνετε έτσι κάποιες κινήσεις και ήσασταν τόσο συγχρονισμένοι. Κοίτα, είχαν αναλάβει. Καταρχήν να ξεκινήσω από την επιλογή, η οποία ήταν. Περάσατε από casting. Επιλογή, όχι casting. Συνέντευξη και οντισιόν. Ναι. Με χορογραφίες. Αυτό, εσύ. Με χορογραφία. Είχαν χορογραφήσει η ομάδα τότε του Παπαϊωάννου. Ναι. Που είχαν 10 άτομα με 4 κάμερες. Ήταν οι ομάδες, ήμασταν σε σειρές και εκτελούσαμε χορογραφία κανονικά. Η κίνηση στον χώρο. Τα πάντα. Και μετά παρουσιαζόταν ένας-ένας. Ένας-ένας να πει 2 λόγια, να δει την κοινωνικότητα, το πώς εκφράζεται, τη δυναμική του. Γιατί εντάξει, εκεί ήθελε 400 άτομα μόνο. Ήθελε μια δυναμική στην προσωπικότητα αυτό που έβγαζε προς τα έξω. Και μετά από 3 ώρες περάσαμε οντισιόν, με χορογραφία, με κίνηση στον χώρο, με πολλά πράγματα. Στήσιμο φαντάζομαι, ορθοσωμία, όλα τα αυτά. Τα πάντα, όχι, με χορογραφία κανονικά.
Δηλαδή μας δείχναν τη χορογραφία, λέει παιδιά κάντε τι. 1, 2 και σου στέλνανε μετά το φάκελο. Περάσατε. Και εκεί ξεκινάμε 3 φορές τη βδομάδα πρόβα. Πήγαινα το πρωί, έπαιρνα το λεωφορείο, στο στάδιο, πίσω. Και βλέπαμε σιγά σιγά να χτίζεται όλο αυτό και ήταν κάτι μοναδικό. Από τις μοναδικές στιγμές έτσι. Και στα όνειρα. Ναι. Που το έζησες. Ήταν για σένα πηγή έμπνευσης η τελετή έναρξης και λήξης για να κάνεις μετέπειτα διάφορα που έχεις κάνει? Εγώ είχα ξεκινήσει από το 1996. Αχα. Και βρήκα τώρα κάποιο παιδί που το είχα μαθητή στο δημοτικό σχολείο. Εντάξει, είχα τρέλα βέβαια με την αρχαία Ελλάδα, τον Ολυμπισμό κλπ. Είχαμε πάει και με τον Παναθηναϊκό στην Ολυμπία κάτω, όπου τότε ο Σίμιτσεκ, ο πρόεδρος της Ολυμπιακής Επιτροπής, μας παρουσίασε εκεί τους αγώνες, τα πάντα πώς ήταν. Και από εκεί είχα ξεκινήσει να ετοιμάζω πράγματα. Το μικρόβιο. Σαν καθηγητής μετά είχα μπει στην Ολυμπιακή Παιδεία. Ναι. Και δίδασκα η Ολυμπιακή Παιδεία με τους Ολυμπιακούς Αγώνες για να φτιάξω, μέχρι να έρθουν να ενημερώσουμε τον κόσμο και τα παιδιά και τους νέους για την Ολυμπιάδα. Και επίσης, από το 1996 είχαμε ξεκινήσει τότε, είχαμε κάνει μια αρχαία Ολυμπιάδα στο Δημοτικό, στο Παστιχάρι. Και μου είπε προχθές, βρήκα στο γήπεδο στην Αντιμάχια ένα παιδί και μου λέει: έχω το βίντεο από τους αγώνες που κάναμε. Και στο παλαιό Ανταγόρας δεν είχε γίνει κάτι? Αυτό ήταν, είχαμε κάνει τότε την ιατρική Ολυμπιάδα. Που είχε έρθει και ο Μελισσανίδη, είχαμε τρέξει. Μπράβο, εσύ, ο κύριος Τρικίλης, ναι. Ξυπόλυτη, το είχατε κάνει original. Από το Ασκληπείο πάνω γυρίσαμε, ορκιστήκαμε στο αρχαίο γήπεδο εκεί της. Και μετά, και είχα κάνει και στην Κέφαλο βέβαια κάποια αναπαραστάσεις στον αρχαίο Ολυμπιακό Αγώνα. Και επίσης έγραψα κάποιο που παίχτηκε σε μεγάλα συνέδρια εδώ, το Φως Ελληνικό, το Φως Ολυμπιακό, σαν θεατρική παράσταση, με την εκεχηρία, ήταν το όνομα εκεχηρία, Φως Ολυμπιακό, το οποίο πήραμε και βραβείο σαν γυμνάσιο κεφάλου αντιμάχειας που είχαμε κάνει, στους καλλιτεχνικούς αγώνες. Είχαμε πάρει... Πολύ τυχεροί είναι οι συναδελφοί σου, πολύ τυχερά τα παιδιά πραγματικά που έχουν ένα τέτοιο γυμναστή, γιατί είσαι πολυπράγμων και τα πιάνεις όλα, τα αγγίζεις όλα πραγματικά. Και μαζί με τα αθλητικά μετά είχαμε και τα παραδοσιακά, το θέατρο και το παραδοσιακό. Ανεβάσαμε στην Αντιμάχεια πόσα θέατρα, πάνω από 15-16 θέατρα, θεατρικές παραστάσεις, οι οποίες πήγαν και στη Ρόδο, στους καλλιτεχνικούς αγώνες, με αρκετά βραβεία. Ναι. Παράδοση λοιπόν, χοροί, χορευτικά συγκροτήματα, ένα σωρό εκπροσωπήσεις σε φεστιβάλ ανά την Ευρώπη. Μπορώ να πω ότι είμαι πολύ περήφανη γιατί και εγώ συμμετείχα σε πάρα πολλά από αυτά. Και είναι μοναδικές οι εμπειρίες και οι ευκαιρίες που μας έδωσες εσύ με το δικό σου πάθος και τις δικές σου γνώσεις. Τις ζήσαμε πραγματικά όλα τα μέλη της χορευτικής ομάδας Χοροκός. Τι να πω, να σε ευχαριστήσω τώρα, θα συγκινηθούμε. Αλλά πραγματικά αυτές τις εμπειρίες δεν θα μπορούσαμε διαφορετικά να τις ζήσουμε. Πραγματικά. Ναι, και για μένα ήταν μοναδικό, αλλά ήθελα να κάνω κάτι, μελετούσα. Το Lord of the Dance από την Αμερική τότε που είχε κάνει με το TAP και το Ιρλανδέζικο χορό. Μελετούσα διάφορες παραστάσεις και ήθελα να φτιάξω κάτι με τους παραδοσιακούς χορούς. Και θυμάμαι στη Δώρα Στράτου τότε είναι ο κουμπάρος μου, ο Λαζάρου, δάσκαλος και αυτός και χορευτής. Και του λέω: πρέπει να βγάλουμε στη Δώρα Στράτου. Όχι βγαίνουμε και χορεύουμε τους χορούς έτσι απλά. Να φτιάξουμε μια παράσταση στην Ελλάδα, να δείχνει η Ελλάδα και στο ονομάσουμε. Παιδάκι, βάζω το όνομα Τσαρούχι Fire, κάτι. Να είναι κάτι. Τσαρούχι Fire. Ναι, έχω κάτι ελληνικό, Φως Ελληνικό. Όπως είχε κάνει μια παράσταση Φως Ελληνικό. Βέβαια, ο περισσότερος κόσμος δεν το είδε. Και δεν. Με μια από τις μοναδικές παραστάσεις, πιστεύω, το οποίο είχε και Ολυμπιάδα μέσα, γιατί η Ελλάδα είναι γνωστή στον κόσμο, Ολυμπιακούς αγώνες, Ολυμπιακή ιδέα, σε όλο τον κόσμο, είναι η χαρακτηριστική της μουσικοχορευτική παράδοση, της ΚΟΗ της Ελλάδος, και το άλλο είναι, να πάω στο άλλο θέμα, ο Ιπποκράτης. Πριν πάμε στον Ιπποκράτη, πριν πάμε σε αυτό το κομμάτι. Και ήθελα όλα αυτά να τα κάνω σε μία παράσταση μόνο.
Ωραία, θα μας τα πει στη συνέχεια. Πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ στην εκπομπή μας, στις προσωπικότητες. Καλεσμένος μας είναι ο μοναδικός Πέτρος Μαστόρος. Έχουμε ήδη αναπτύξει ένα σωρό θέματα σε σχέση με τη γυμναστική, σε σχέση με την παράδοση και έχουμε φτάσει στο σημείο τώρα να πούμε για τον Ιπποκράτη. Για το αρχαιοελληνικό στοιχείο, για τους όρκους, τις αναπαραστάσεις στο Ασκληπείο. Πες μας πώς μπλέχτηκες και με αυτό το ενδιαφέρον κομμάτι του τόπου μας. Θυμάμαι τότε, γυρνώντας από εκεί, επειδή είχα κάνει αρκετές και χορευτικές παραστάσεις, είχα μια εμπειρία για αρκετά πράγματα. Και το πιο σημαντικό βέβαια ήταν με την Ολυμπιάδα και είχα παρακολουθήσει αρκετά και τον Δημήτρη Παπαϊωάννου και γνωριζόμαστε και από κοντά σε αρκετές παραστάσεις που μιλήσαμε και του είχα ζητήσει και συμβουλές τι μπορούμε να κάνουμε. Μου ζητάει ο Ανδρέας ο Χατζημιχάλης τότε, πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου, να βοηθήσω γιατί είχε είχε χάσει την έγκλη που είχε ο όρκος. Εγώ δεν ήθελα και πολύ. Προς Θεού. Και λέω ήταν κάτι που πιστεύω ότι... Το γνώριζες κιόλας, που μπορούσες πραγματικά, γιατί έκανες τεράστια αλλαγή. Γνώριζα πράγματα, αλλά δεν φτάνει αυτό. Πρέπει να μελετήσεις από την κίνηση τι μπορεί να είναι στα αρχαία, μουσική, και πρέπει να δεις τελετουργικά πώς ισχύει. Γιατί αυτό που υπήρχε πριν, και θυμάμαι νομίζω κάτι είπε και ο Θανάσης Πουλιός, που ήταν εκεί. Είχαμε αναφερθεί σε σένα ότι έκανε αρκετούς όρκους. Από πριν, συνήθως τον αναλάμβαναν οι καθηγήτριες φιλόλογες του Ιπποκρατίου Λυκείου. Οι οποίες αυτό που γνωρίζουμε, δηλαδή που ψάχνοντας και εγώ να δω τι γίνεται, τι συμβαίνει με τις τελετές, πώς μπορεί να γίνει. Βρίσκεις αυτά τα στοιχεία. Πάντα είχα απορία πώς μπορείς να βρεις κάτι τόσο αρχαίο, τι πηγές υπάρχουν, δηλαδή υπάρχουν καταγραφές προφανώς. Πρέπει να μιλάς με τους κατάλληλους ανθρώπους. Είχα μιλήσει ακόμα και με τον Παπαϊωάννου. Επειδή γνώριζαμε και είχα πάει σε παράσταση τότε στη Μύδια και και λέω θέλω αυτό το πράγμα, θέλω βοήθεια. Μου λέει ότι θες, θα μιλήσουμε κλπ. Και ψάχνοντας λοιπόν βρίσκεις. Ναι, σίγουρα. Παίρνεις από πηγές, θα μιλήσεις με αρχαιολόγους, θα μιλήσεις με πανεπιστήμιο πάνω, κάποιους ανθρώπους και βλέπετε σιγά σιγά το εξελίσω, αλλά δεν το έφτασα από την πρώτη φορά. Προσπάθησα να ακολουθήσω αυτό που υπήρχε, το οποίο αυτό οι φιλόλογες και η κάθε φιλόλογος δηλαδή που ξέρει είναι η τελετή του Παναθηναία για την Θεά Αθηνά, τα οποία καμία σχέση, ήταν μόνο γυναίκες. Τώρα θα αλλάξω λίγο τα δεδομένα ότι στους όρκους και ιδίως ήταν περισσότερο στην τελετή εκεί, επειδή είναι σκληρή η τελετή, εκεί δεν είναι τόσο απλή. Είχε θυσίες ζώων, δηλαδή περνούσαν αυτά και σφάζανε και αυτά. Συμμετείχαν κυρίως άντρες. Δεν ήταν τόσο ούτε Κατάλαβα. Τα φύλλα από τα τριαντάφυλλα, οτιδήποτε. Ήταν κάτι σκληρό. Δεν γινόταν να το κάνουμε αυτό. Όχι, δεν γίνεται, αλλά εγώ κατάφερα έστω στους τελευταίους όρκους σιγά σιγά να βάζω περισσότερο ανδρικό στοιχείο. Δηλαδή και να αλλάζω λίγο, όχι ότι θα αλλάξει η γενική τελετή και θα συμμετέχουν οι γυναίκες, εννοείται ότι συμμετέχουν σε μια τελετή, αλλά προσπαθώ όσο γίνεται να πλησιάσουμε σε αυτό που είναι πιο κοντά στα παλιά δεδομένα. Και τα έκανες όλα προσεγμένα από οι ενδυμασίες, από τα λευκά αυτά φορέματα να τα πω, από στο βωμό που ρίχνουμε το στάρι με τα φύλλα δάφνης,
τη φλογέρα, τη μουσική, αυτή τη μουσική, τη μελωδία δεν την είχα ακούσει ποτέ. Η μουσική είναι αρχαία μουσική. Ναι, αυτή είναι και η μουσική, ψάξαμε και είναι η μοναδικό που έχει διασωθεί σε αρχαίο κείμενο μουσική κατεγραμμένη και προσπαθήσαμε να το βάλουμε εκεί. Βέβαια, μελετώντας να μπορεί να κινήσει κιόλας, να μην είναι απλά μια μουσική. Να μπει και στο ρυθμό και στο περπάτημα, δηλαδή για να βοηθάει τους συμμετέχοντες. Οι φορεσιές μετά έπρεπε, πάλι ζήτησα στους ειδικούς, από ειδικούς γνωστούς, από Αθήνα κλπ. Να μου πούν περίπου ή να με βοηθήσουν να φτιαχτούν οι στολές όσο γίνεται πιο κοντά και πρακτικά αλλά και εμφανισιακά και ξεκίνησα από μόνος μου βέβαια. Οι περισσότεροι τα έχω πληρώσει μόνος μου. Είναι η παρακαταθήκη σου όμως. Και προσπαθώ κάθε φορά που βρίσκω κάτι καινούριο, προσπαθώ να το εντάξω και να το κάνω ακόμα καλύτερο. Βέβαια εδώ δεν φτάνει μόνο να κάνουμε ένα όρκο εκεί. Εδώ που λείπει, και το λέω για όλους τους δημάρχους και λοιπά που ακούν και τους αρέσει ο πολιτισμός, δεν είναι μόνο να λέμε είμαστε στο νησί του Ιπποκράτη. Θα πρέπει να κάνουμε και να γνωρίζει περισσότερο ο κόσμος και να ξεκινήσω από τα σχολικά, γιατί είχαμε κάνει πρόγραμμα και έχουμε καταθέσει προτάσεις ότι το πρόγραμμα ξεκινάει από την 5η-6η Δημοτικού, θα πάει στο γυμνάσιο, θα πάει στο λύκειο, θα πάει στα ιατρικά συνέδρια, θα υπάρχουν ομάδα που μπορεί να κάνει οπουδήποτε μια τελετή. Για να μπορέσει λοιπόν αυτό να μην περιμένουν μόνο να πάνε στο μουσείο, να γίνει σε κάποιο σχολείο. Να γίνει σε κάποια σχολή, να γίνει μια τελετή. Δεν μπορούν να έρθουν κάποιοι. Μπορεί να έρθουν οι αριστούχοι από τις ελληνικές σχολές. Αλλά μπορεί να γίνει στο εξωτερικό ή σε κάποιο. Να υπάρχει δυνατότητα. Όχι ότι το θέλουμε να γίνει και αυτό. Όλα αυτά λοιπόν, ένα πακέτο, είναι στη διάθεση του κάθε. Του εκάστοτε δημάρχου και που ενδιαφέρεται. Κάπως έτσι παρουσιάσαμε και πρόσφατα, πριν 2 εβδομάδες περίπου, στην Αλικαρνασσό απέναντι, στο φεστιβάλ των 2 ακτών. Έτσι υπήρχε ένα κράμα του κώτικου γάμου, της εκεχηρίας, οπότε πάλι κατάφερες μέσα σε 1/4 να δώσεις 3 διαφορετικά είδη. Τον κώτικο γάμο, το ρεμπέτικο και λαϊκό, δεν ξέρω, και το αρχαιοελληνικό στοιχείο. Και τα αποτελέσματα νομίζω τα είδατε όλοι, τα δείξαμε εδώ στο σταθμό μας, στο COS TV. Κάναμε και μια όμορφη σύνδεση με ένα μεγάλο κανάλι, το Open TV, και την εκπομπή της κυρίας Μαυραγάνη, το Τώρα Ό,τι Συμβαίνει, η οποία δήλωσε ότι ήταν πραγματικά από τις καλύτερες συνδέσεις με το πιο όμορφο και ενδιαφέρον θέμα. Ήταν πραγματικά άλλη μια όμορφη στιγμή για το χώρο COS και για σένα προσωπικά. Κοίτα, εντάξει, περισσότερο εγώ το λέω δηλαδή και δεν σκέφτομαι ποτέ εμένα. Θέλω να βγει κάτι προς τα έξω. Και πολλές φορές δεν λέω «Α, είναι ο Πέτρος», είναι από την ΚΟ, είμαστε. Αυτό θέλω να βγαίνει ο πολιτισμός, πρώτο ελληνικός και η εκεχηρία, τα οποία αυτά είναι κομμάτια έτοιμα. Δηλαδή, λέω, όπως και για τον Ιπποκράτη, έχω κάποια έτοιμα από το φως ιατρικό που έχω κάνει, που μπορούν να παίξουν οπουδήποτε. Είναι έτοιμα πραγματικά, είναι έτοιμα σκηνοθετημένα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν μπορούσαμε να βγάλουμε τις καρέκλες μας και θα μπορούσε επιτόπου να κάνει μία παράσταση. Είναι πραγματικότητα. Δηλαδή, πρέπει να τα έχεις έτοιμα. Αυτό που λέω ότι τα παιδιά, λέω και στους νέους τώρα που ετοιμάζονται για πανελλήνιες εξετάσεις, δεν φτάνει μόνο να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Θα πρέπει να δουλεύουν για τα όνειρά τους. Και θέλει σκληρή δουλειά για να πετύχεις τα όνειρά σου και να πας παραπάνω και παραπέρα. Και να αφήσεις πίσω δασκάλους, να αφήσεις γονείς και να προχωρήσεις μόνος σου και να φτάσεις ψηλά. Περνάς και όμορφα μηνύματα σήμερα. Όχι, αυτό θέλω να πω για τα νέα παιδιά τώρα που δίνουν εξετάσεις. Ότι πρέπει όχι μόνο να τα κυνηγάνε, δεν φτάνει, θα πρέπει να δουλεύουν και να δουλεύουν σκληρά για να πετύχουν αυτό που πραγματικά θέλουν. Όσον αφορά τους όρκους και το αρχαιοελληνικό στοιχείο. Κάτι είπαμε. Κάτι είπαμε. Καλά, δεν τελειώνει ποτέ η συζήτηση. Νομίζω προσπαθούμε τώρα να συμπτύξουμε μέσα σε μία ώρα ένα σωρό δράσεις και σκέψεις και παραστάσεις που έχει στο μυαλό του ο Πέτρος Μαστόρος. Δεν είναι τόσο, είναι τι έχει γίνει. Τι έχει γίνει. Και τι άλλο έχει να γίνει. Περνάει να ευχαριστήσω εδώ και όλους τους συμμετέχοντες, οι οποίοι για αρκετά χρόνια έρχονται αφιλοκερδώς. Εθελοντικά δηλαδή και προσφέρουν στον τόπο τους, στο Δήμο, στον εκάστοτε δήμαρχο, στον εκάστοτε που χρειάζεται να έχει μια δράση για οποιονδήποτε.
Γιατί αν δείξετε ένα βίντεο που έχουμε φτιάξει συνολικό για τα 10 χρόνια, σημαντικές προσωπικότητες λοιπόν περάσαν από την τελετή και τους είχαμε και τους ενημερώσαμε, τους κάναμε μάθημα. Κάποιοι είπανε τον όρκο, έπρεπε να τους εκπαιδεύσουμε. Ναι. Πάντα συγκινεί η τελετή, λέω, ο όρκος του Ιπποκράτη. Πάντα ο κόσμος ενθουσιάζεται. Και πόσο μάλλον οι γιατροί. Ναι, αυτό προσπαθούμε πιο πολύ να αναδείξουμε αυτό που έχουμε. Ναι. Και είναι σημαντικό. Όχι μόνο μια απλή παράσταση, να είναι μια τελετή απαγγελίας με όλα τα στοιχεία. Να πάμε και στο ρεμπέτικο. Το ρεμπέτικο είναι ένα αγαπημένο κομμάτι. Εν τω μεταξύ, ο κόσμος μπορεί να μην καταλάβει, λέει, τι είναι τώρα ρεμπέτικο. Είναι όμως ένα κομμάτι το οποίο έχει προσφέρει στο χορευτικό παραστάσεις στο Μέγαρο Μουσικής, παραστάσεις, συνεργασίες ανά τον κόσμο, συνεργασίες με τους καφέ Αμάν Ισταμπούλ, που είναι εκπληκτικό τώρα. Πώς να τους πούμε, δεν είναι συγκρότημα, είναι... ένα συγκρότημα μεγάλο. Μουσικό συγκρότημα είναι περισσότερο, με Έλληνες της πόλης. Πες μας έτσι λίγο, πώς προήλθε αυτή η πρώτη συνεργασία, πώς γνωριστήκατε με τον Στέλιο και την Πελίνη, τη γυναίκα του. Όλα ξεκινάνε από το παραδοσιακό. Ξεκινώντας από το παραδοσιακό με τις παραστάσεις που είχαμε κάνει τότε και με τα τουρκικά συγκροτήματα που ερχόμασταν εδώ και στο Κάστρο και στην πλατεία και απέναντι που πηγαίναμε εμείς. Μου ζητάνε κάποια στιγμή ότι χρειάζονται κάποιον δάσκαλο να διδάξει στην Κωνσταντινούπολη, να διδάξει σιρτάκι ζεμπέκικο. Σιρτάκι dance, ναι. Εγώ δεν ήθελα και πολύ, πάλι μπαίνω μέσα στο αεροπλάνο, λέω τώρα πού θα πάω, πώς θα γυρίσω, δεν ξέρω τίποτα να μιλάω και ξεκινάω εκεί με ένα κύκλο, το οποίο βέβαια με αγκαλιάσανε όλοι εκεί που αγαπούσαν το ελληνικό στοιχείο. Δημιούργησες δεσμούς, νομίζω. Πάρα πολλοί κόσμος, δηλαδή μιλάμε για δάσκαλοι χορού, μετέπειτα δάσκαλοι τουρκικών χορών που ήταν δάσκαλοι Λάτιν χορών, ερχόντουσαν να εντάξουν το πρόγραμμά τους στο σιρτάκι και δίδασκα και όπως μου λέει κάποιος συνάδελφος μου εδώ, μου λέει, καλά δεν μπορώ να καταλάβω, 15 χρόνια διδάσκεις σιρτάκι και ζεμπέκικο, τι διδάσκεις? Δεν παλιώνει ποτέ και δεν σταματάνε να το θέλουν. Απλώς τους λέω ότι πάντα, δηλαδή μπορώ να πάω σε ένα γάμο, δεν μ' άρεσε να χορεύω, μ' άρεσε να βλέπω όμως. Το πώς θα χορέψω όταν πρέπει, την ώρα που πρέπει, με αυτούς που πρέπει κλπ. Αλλά μ' αρέσει να παρακολουθώ και μπορεί μια κίνηση που θα δώσει κάποιον να το φτιάξω, μια ολόκληρη χορογραφία και έστεινα ολόκληρο μαθήματα το Σαββατοκύριακο από δύο φιγούρες που είδα που χόρευε κάποιος στην Κέφαλο ένα ζεμπέκικο, να πάρω από εκεί και να το φτιάξω. Είναι να το έχεις όμως αυτό το ταλέντο, είναι και να το φτιάξω. Και να πω ότι το ρεμπέτικο δεν είναι κάτι διαφορετικό. Είναι η εξέλιξη των παραδοσιακών. Και ιδίως εμείς εδώ που είχαμε, που δεν το ξέραμε παλιά οι περισσότεροι, και βέβαια βασανίστηκα λίγο να καταλάβω τι γίνεται. Αλήθεια. Από τους καρσιλαμάδες, το ζεμπέκικο και τα απτάλικα, να τα ξεχωρίσω, γιατί δεν υπήρχε κάτι πριν. Δηλαδή στο ρεμπέτικο δεν υπήρχε τίποτα. Ήμουν από τους πρώτους, να μην πω πρώτος, που ασχολήθηκε σημαντικά, γιατί και το δούλευα το βράδυ. Δηλαδή είχα μια βραδιά ρεμπέτικου. Ήταν από τις καλύτερες μας βραδιές. Πραγματικά περνούσαμε εκπληκτικά. 20 χρόνια και έψαχνα, λέω, μα πω δεν γίνεται, δεν βγαίνουν τα βήματα. Ξέρεις, και προσπαθούσα να φτιάξω. Πήγαινα στην Αθήνα, πήγαινα σε συλλόγους μικρασιατών της Αθήνας, πήγαινα σε σεμινάρια από ανθρώπους που ερχόντουσαν, μικρασιάτες από απέναντι και μας δείχναν χορούς. Τα συνδύαζα όλα αυτά και έφτασα στο σημείο να λέω ότι αυτό που χορεύουν στην Αντιμάχια χορεύεται και στη Σμύρνη, στην περιοχή της Σμύρνης. Έβλεπες λοιπόν ότι ταυτίζονταν κάποια πράγματα, ναι. Και βλέπω όλη την περιοχή από Κωνσταντινούπολη μέχρι και Κύπρο, που θα αλλάξουμε τώρα, υπάρχουν κοινά στοιχεία του απτάλικου, του ζεμπέκου, του ρυθμού και της μουσικής αυτής. Και αλλάζει λίγο το πώς το μεταφράζει η κάθε περιοχή. Ναι. Η κάθε περιοχή βάζει κάτι δικό της, αλλιώς είναι το ίδιο, ναι. Ναι, οι ίδιοι ρυθμοί και πάνω εκεί, στη Ρόδο το χορεύουν διαφορετικά, στην Κύπρο διαφορετικά, εμείς στην Κο διαφορετικά. Και προσπαθούσα λοιπόν εγώ και έφτιαξα αυτό που υπήρχε δισκό, δηλαδή το μορφοποίησα με τις φιγούρες, με λοιπά κλπ. Μαζί με όλα τα άλλα, και τον Καρσίλαμα που έβλεπα εδώ, ότι εδώ είναι εδώ. Και βλέπω ότι κάποια στοιχεία ταιριάζουν πολύ με αυτά που έχουμε εδώ, όχι τόσο με το Αλικαρνάσο απέναντι και τον Πότρο, αλλά τόσο με την περιοχή της Σμύρνης. Εκεί λέω, οκ. Πάμε. Προχωράμε, χορεύουμε.
Βέβαια, μην το μπερδεύουμε ότι ο καθένας μπορεί να σηκωθεί και να χορέψει ό,τι θέλει, όπως θέλει. Αλλά εμείς οι δάσκαλοι θα πρέπει να ξέρουμε το βασικό βήμα, να ξέρουμε διαφορετικές φιγούρες. Το μέτρημα κιόλας, Ναι, να το μετρήσεις, να το διδάξεις είναι σημαντικό. Δεν φτάνει μόνο να βγω να το χορέψω εγώ, μπορώ να κάνω τι θέλω. Από διάφορα. Στη διδασκαλία, όποιος δεν έχει κάνει μάθημα με τον Πέτρο Μαστορό, μαθαίνεις να χορεύεις χωρίς να το καταλάβεις. Ιδιαίτερα δύσκολους χορούς. Θυμάμαι οι γονείς μου που πάντα ήθελαν να μάθουν το Ικαριώτικο, προσπαθούσα πάρα πολλά χρόνια να τους το διδάξω. Δεν μπορούσαμε τίποτα. Πάντα μπερδεύανε αυτό το τσάκισμα και δεν ξέρω πώς επέτυχαν και τους το έμαθες και δεν το έχουν ξεχάσει. Και λέω, έχεις και μεταδοτικότητα. Το μέτρημά σου, ο τρόπος που το κάνεις, το χόρεψαν, το έμαθαν, τέλος. Κοίτα, είναι η εμπειρία. Σίγουρα. Πρώτον, ήμουνα πολύ νέα τότε, η αλήθεια. Ήμουν πολύ νέα, δεν είχα ξανασχοληθεί. Είναι πρώτον η εμπειρία και δεύτερον η επιστημονική κατάρτιση. Ναι. Για να πω εδώ ότι διδάσκω αερόμπικ, γιατί συνεχίζω να διδάσκω αρκετές φορές. Είμαι από τους πρώτους και πολύ καλούς instructor αερόμπικ. Ήμουν στο αγωνιστικό λόγο ενόργανης γυμναστικής και δυνατοτήτων και ξεκινάς από ένα περπάτημα. Δηλαδή ξεκινούσαμε από ένα περπάτημα και κάθε φορά. Το περπάτημα απλό και ξαφνικά βγαίναμε, κάναμε μια ολόκληρη χορογραφία. Βέβαια, 3 φορές κάθε χρόνο για 20-30 χρόνια ήμουνα με τους καλύτερους εισηγητές και instructors στον κόσμο. Αυστραλούς, Γερμανούς και από εκεί έπαιρνα τρόπους διδασκαλίας. Θα δείξει μια χορογραφία ή πώς θα φτιάξει γρήγορα ένα μάθημα. Ναι. Πήγαινα Κωνσταντινούπολη να κάνω μάθημα και κάποιες φορές δεν είχα τα CD. Λέω, εντάξει, δώστε μου ένα CD από εκεί. Ό,τι είναι, δηλαδή. Απίστευτο. Και μπορούσα να κάνω. Το προσάρμοζες. Μπράβο. Μία φορά με καλούν στο Διάρμπαρ στην Τουρκία κάτω, σε μια σχολή τάγκο, να κάνω σιρτάκι. Λέω, οκ. Πάω κάτω. Λέω, βάλτε μου ένα, για να ακούσω τα τραγούδια εδώ της περιοχής. Της περιοχής. Εδώ μου βάζω ένα, λέω αυτό. Λέω, βάλτε μου. Και τόσο έκανα σιρτάκι με αυτό το τραγούδι. Ναι. Και λέει, πώς το έκανα. μετά τους βάζω το σιρτάκι. Και καταλάβανε. Λέει, τι ωραία, το ξέρουμε. Ναι. Απίστευτο. Δηλαδή μπορεί να συγκεκριθεί, η μουσική είναι στάνταρ. Ναι. Μπορεί να κάνεις τα πάντα. Φτάνεις λοιπόν με το ρεμπέτικο και εμφανίζεται η ομάδα του Χοροκός και στον Σπύρο Παπαδόπουλο. Είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Κοίτα, από κάποιο σημείο και πέρα είχαμε ξεφύγει και στην Κωνσταντινούπολη, δηλαδή κάνουμε πολλή δουλειά και με τα παιδιά εδώ, που είναι έμπειροι χορευτές πια, και φτιάχνουμε χορούς έτοιμους που μπορούν να παίξουν οπουδήποτε, βάσει το ρεμπέτικο. Με το Στέλιο πάνω μιλάμε, συζητάμε με αρκετούς μουσικούς εκεί, πάμε σε ταβέρνες εκεί ελληνικές που έχει, βλέπουμε τι γίνεται, πώς χορεύουν, το Καρσιλαμά παρακολουθώ, βλέπω και φτιάχνω τους χορούς αυτούς με βάση τα δεδομένα που έχουμε και από την εμπειρία μου και από τις γνώσεις και από αυτό που έβλεπα στις περιοχές. Και φτιάχνω μια παράσταση. Το ζητήσαν βέβαια οι μαθητές μου ότι αυτή η μουσική, λέγανε στο Στέλιο, λέει, μα δεν μπορεί να κάθεσαι και να την ακούς. Δεν μπορείς, πρέπει να χορεύεις, θέλουμε χορευτικό. Ναι. Και λέει, θα ετοιμάσουμε εμείς χορευτικό. Και φτιάξαμε και εκεί οι χορευτές που χορεύαμε στις διάφορες εκδηλώσεις, βραδιές που κάνανε εκεί. Και ξεκινάμε λοιπόν τότε να στείλουμε τις παραστάσεις σε μεγάλες πίστες. Ναι. Μιλάμε από τις μεγαλύτερες στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη δηλαδή και στο Βόσπορο που δεν είσαι έρθει νομίζω εσύ. Όχι, δεν είχε έρθει σε εκείνη. Ναι, γιατί ήταν στη Φιλανδία ή Νορβηγία. Νορβηγία. Στην έκθεση Θεσσαλονίκης, σε αρκετές έχουμε πάει. Πολυπληθείς μεταξύ ομάδα των καφέ Μάνι Σταμπούλ, ήταν 15-20 άτομα. Για τις μεγάλες παραστάσεις. Για τις μεγάλες παραστάσεις, ναι. Και ξεκινάμε να κάνουμε παραστάσεις. Έχουμε πλήρη αποδοχή, είναι όλα sold out όπου πάμε να παίξουμε κλπ. Παίζουν κάποια, ανεβάζουν στο YouTube κάποια βιντεάκια όπως ο Απόκληρος. Ναι. Σαν Απόκληρος γυρίζω. Μπράβο, το οποίο είχε ανέβει πάρα πολύ πάνω, είχαμε κάνει μια... Αυτό και από εκεί μας βρίσκουν, ψάχνοντας η ομάδα του στην υγειά μας, και με παίρνουν τηλέφωνο μια μέρα, μου λέει θέλουμε να έρθετε. Λέω, οκ.
Εντυπωσιάζουμε από την πρώτη μέρα με τα κουστούμια και λοιπά και τα καλύτερα ρολόγια και αυτά. Και αυτό είναι τόσο προσεγμένες οι στολές, η λεπτομέρεια στα μαλλιά μας, πραγματικά. Δεν μπορείς να ξεφύγεις αν έχεις κάτι, τα νύχια δεν είναι το σωστό χρώμα, αλλά είναι η λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά. Και εκεί φάνηκε η διαφορά λοιπόν από όλα τα που είχαν εμφανιστεί τότε. Μας ζητάνε συνέχεια. Βέβαια, στην τελευταία εκδήλωση μετά το Μέγαρο, μας είχαν ζητήσει και η Μιμή Ντενίση. Από τη Σμύρνη μου αγαπημένη, είχε κάνει μια βραδιά στην υγειά μας, αφιέρωμα, και είχαν ζητήσει εμάς. Γιατί μας είχε. Όχι, δεν πήγαμε. Λείπαμε σε άλλη εκδήλωση στο εξωτερικό, σε ένα άλλο φεστιβάλ και δεν μπορούσαμε να πάμε. Εντάξει. Μπορεί τώρα. Γιατί τώρα βγήκε η ταινία. Σμύρνη μου αγαπημένη. Μπορεί τώρα να ξαναγίνει. Δεν υπάρχει πια εκπομπή, σταμάτησε. Ναι. Γιατί είχε δει και η Μιμή Ντενίση και λέει θέλει εσάς να έρθετε. Και λέω, συγγνώμη, αλλά ήμασταν στην Ανδριανούπολη, σε ένα φεστιβάλ ήταν και το χάσαμε. Εντάξει. Μέγαρο μουσικής. Άλλο αγαπημένο κομμάτι, άλλη εμπειρία ζωής. Στην αίθουσα τη μεγάλη, την επίσημη. Τώρα έχει μια ονομασία, τώρα Λαμπράκης νομίζω είναι, ναι. Sold out. Προλάβαμε στο Τσάκ, ήταν η πρώτη παράσταση, ήταν νομίζω το 18. 18 ήταν, δύο παραστάσεις συνεχόμενες, sold out. 18. Ναι, και η δεύτερη ήταν όμως λίγο πριν το lockdown. 19, ναι. 19. Ήταν πριν την καθαρή Δευτέρα που έκλεισαν οι. Μια εβδομάδα πριν μπούμε στο πρώτο lockdown, κάναμε τη δεύτερη παράσταση στο Μέγαρο Μουσικής, που ήταν άλλο πράγμα και πάλι σε σχέση με την πρώτη, γιατί είχε και ηθοποιούς. Και ήμασταν κι εμείς μέρος των ηθοποιών, δηλαδή εμείς μπορεί να μην μιλούσαμε, δεν ήμασταν στους διαλόγους, αλλά μέναμε ακίνητοι, είχαμε την λατέρνα, κάναμε ό,τι μιλάμε. Αλλά ήμασταν πια τόσο άνετοι στη σκηνή πάνω που. Ήμασταν, ναι, δηλαδή αλωνίζαμε την αίθουσα του Μεγάρου Μουσικής. Εντάξει, είναι μοναδικό. Εγώ πιο πολύ χάρηκα σε τέτοιες περιπτώσεις, όχι μόνο να πας. Δηλαδή το θέμα είναι να πάω εγώ ή να. Το θέμα είναι ότι έδωσα την ευκαιρία σε αρκετά παιδιά και νέα παιδιά και στα παιδιά μου. Φυσικά. Να ζήσουμε. Δεν έχουμε πει καθόλου για την οικογένειά σου, για τη Χρυσούλα, τη γυναίκα σου, που είναι μια εκπληκτική χορεύτρια και μπαλαρίνα. Τα δύο τα παιδιά του Πέτρου, ο Θεοδόσης και ο Γιάννης, φοβεροί χορευτές, καλά παιδιά. Από πού να πάρουν, δηλαδή πραγματικά χορεύουν και οι δύο τόσο όμορφα. Ωραία, και ήταν εντάξει, μια από τις στιγμές που ήθελα να κλείσω εκεί. Χορευτικά λέω, οκ, καλά είναι. Όχι, να μην κλείσεις. Πέτρο, έχουμε πολλές παραστάσεις τώρα, μην μας πεις τέτοια. Εννοείται. Έχει μείνει Αμερική. Σωστά. Και τα δύο σου παιδιά είναι στην Αμερική. Και ήδη υπάρχουν. Και είμαστε έτοιμοι, είναι πολύ εύκολο. Αλήθεια. Πάμε. Δεν πιστεύω να μην με συμπεριφέρεις. Αύριο χορεύουμε. Πρέπει να έρθω και για το ρεπορτάζ, πραγματικά. Θα κάνουμε. Εντάξει, χαίρομαι γιατί τα παιδιά έχουν επιλέξει να είναι στην Αμερική. Πάνε πάρα πολύ καλά, έχουν φτιάξει δική τους δουλειά, παρόλο που είναι πολύ μικρά. Ο Θεοδόσης 21. Είναι και φοιτητής κιόλας, έτσι, ναι. Όχι, δεν ασχολείται, έχουν ανοίξει μαγαζί δικό τους στο Μανχάτον, μια χαρά περνάνε, πάνε πάρα πολύ καλά. Ναι. Πρέπει και πιστεύω θα πάμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι εκεί και στους Έλληνες της Αμερικής, της Νέας Υόρκης. Τώρα θα ετοιμάσουμε και γιατί η Κώση εκεί έχει λίγο πέσει. Έχει πέσει, Τώρα πρέπει μια βαλίτσα με τις στολές θα στείλουμε. Και μετά πάμε εμείς με τις. Αυστραλία έχετε πάει? Αυστραλία, έχουμε πάει και Αυστραλία. Δεν έχει αφήσει, όλες τις υπήρους τις έπιασες. Εγώ δεν ήθελα να πάω πουθενά. Φαντάσου να ήθελες να πας κιόλας, φαντάσου δηλαδή τι θα έκανες. Απλώς, εμένα μ' άρεσε και θέλω να μένω στην Κέφαλο. Και πραγματικά απόλαυσα την περίοδο τώρα που δεν είχα να φεύγω πολύ. Το lockdown τα 2 χρόνια, πραγματικά ήταν από τις πιο ωραίες στιγμές μου σαν Πέτρος. Νομίζω όλοι το είχαμε ανάγκη, αυτό ρίξαμε λίγο ρυθμούς, σβήσαμε λίγο τις μηχανές. Και εμείς πάνω θα φύγω το βουνό, να πάω στη θάλασσα, να γυρίσω το βράδυ, δεν είχα υποχρεώσεις, δεν είχαμε τίποτα. Μέσα στο lockdown, πρέπει να το πω γι' αυτό, έκανε από μόνος του διάφορα βιντεάκια. Για τα παιδιά. Ναι, και έχουμε μια ομαδική το Χωροκός και μας τα έστελνε και ήτανε. Τι να πω τώρα, με τον Πετινό. Πες το εσύ, δεν ξέρω. Όχι, δεν θα το δείξουμε. Κολοκοτρώνεις, ήσουνα. Κοίτα, το άλλο, σαν καθηγητής μέσα στο σχολείο και με τα παιδιά. Τα παιδιά βέβαια είχαν πολύ πιεσμένα. Γιατί τι να πεις, ωραία, θα λέω την ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων, θα λέω τι θα τους κάνεις. Και συνήθως λοιπόν τους έδειχνα ασκήσεις από. Ξέρεις, για τα αρχαία αγωνίσματα πήγαινα στη θάλασσα και έκανα, ντυνόμουν αρχαίος και έκανα διάφορα αγωνίσματα, το ακόντιο και το βλέπανε και ξέρεις.
και να διασκεδάσουν, αλλά και περνάει να μάθουν. όταν έχεις και την εικόνα, σίγουρα. Μετά ήταν μια φορά, ήταν με τον Κολοκοτρώνη. Ναι. Μην επαναστατείτε. Μείνετε σπίτι. Ήταν ίδιος, πραγματικά. Και θυμάμαι μετά, λέω, πρέπει να είχα τη γιορτή. Να κάνουμε μια γιορτή στα παιδιά. Λέω, ρε παιδιά, τι να κάνουμε στα παιδιά τώρα. Εντάξει, θα διαβάσουμε τον λόγο, να δείξω ένα βιντεάκι που υπάρχουν στο YouTube. Λέω, θα φτιάξω κάτι. Είχα ετοιμάσει βέβαια να κάνω μια γιορτή με τα παιδιά την Τρίτη γυμνασίου. Μεγάλη παραγωγή με την Έρικα. Είχα ειδοποιήσει, λέω, θα φτιάξουμε εκεί δύο και οι Έλληνες, με τα άλογα θα κάνουμε υπασία, οι κλέφτες και οι αρματολοί. Δεν μπορούσαμε να πάμε. Τελικά θα πάω εγώ να κάνω τον Κολοκοτρώνη. Πήγα λοιπόν στο άλογο πάνω, έκανα εκεί και έκανα τη γιορτή των παιδιών εκεί, το διασκεδάσανε και μάθανε και 5 πράγματα. Ναι. Όπως και τα αθλητικά, δηλαδή τους έδειξε και τα κόντιο, πρέπει πως πετάνε την πέτρα. Ναι. Η προπόνηση έξω. Ευτυχώς δεν έκανες τα ταυροκαθάψια, να έχεις ένα τράγο και να προσπαθείς να κάνεις άλματα από πάνω του όπως ήταν στην αρχαιότητα. Όχι, έκανα, είχα εκεί, αλλά ήταν βράχος. Δεν βρήκαμε ένα ταύρο εύκολα. Τους έκανα σε βράχια, σε άμμο και φύκια και τους έκανα διάφορες ασκήσεις. Είναι απίστευτο διότι κάνεις. Μπλέκεσαι από την αρχαιότητα μέχρι το aerobic, μέχρι τα Χριστούγεννα που κάναμε ένα όμορφο ρεπορτάζ στην Αντιμάχεια, εκεί σε μια μικρή πλατεία. Δεν κοιμάσαι ποτέ, δεν ησυχάζεις ποτέ. Είναι αυτό που είπα πριν, ότι δουλεύεις για αυτό που θες να κάνεις. Εγώ δουλέψα πριν τα είχα έτοιμα. Δηλαδή είναι έτοιμα η μουσική τώρα στο κινητό μέσα, θέλω να κάνουμε Χριστούγεννα. Έτοιμο, η χορογραφία. Το κινητό, το ηχείο και πάντα στο σχολείο πάντα έκανα κάτι από το δημοτικό που πηγαίναμε. Κάναμε κάτι για να διασκεδάσουν τα παιδιά τα Χριστούγεννα, τις απόκριες πάντα. Ναι. Κάνουμε, ξέρω εγώ, και το Λιγκέρ να παίξουν όλα τα παιδιά, να περάσουν. Την κοκάλα, θα χορέψουν τους χώρους, κάποιους χώρους που θέλουμε. Και έχουμε στο blog του σχολείου αρκετά βιντεάκια που. Υπάρχει μαθητής που νόμι θέλει να συμμετέχει σε τέτοιες δράσεις? Αμέ. Υπάρχουν μαθητές, αλήθεια, δεν το πείστε. Δηλαδή, πραγματικά πολύ θα ήθελα να είμαι μαθήτρια και να σε έχω δάσκαλο και να κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Όχι, θέλουν, εντάξει, είναι πιο διασκεδαστικό, δεν θα πιέσω πολύ και αυτά. Κάποια παιδιά εννοείται δεν θέλει, όχι να κάνει αυτό, απλώς το θέλει να κάνει. Ναι. Να μην χαλάσει το μακιγιάζ, να μην χαλάσει. Έχουμε και αυτά τώρα, έχουμε και αυτά. Να μην υδρώσει με τα κορίτσια όταν στη Δευτέρα Τρίτη Γυμνασίου, εντάξει. Πάντως συμμετέχουν αρκετά παιδιά και στο Φωσελληνικό θυμάμαι και τώρα που πήγαμε απέναντι στον Πόντρου έφερες μαθητές. Πάντα προσπαθούσα και στις παραστάσεις στο εξωτερικό που πηγαίναμε. Τις επόμενες γενιές. Ναι, πάντα μου αρέσει, θέλω να. Έχω κλείσει ήδη, τώρα αυτή τη χρονιά γεννήθηκαν τα αγοράκια, τα έχω κλείσει ήδη. Και έχουν αρχίσει πρόβα κανονικά. Οι παππούδες, λέω, παιδιά, τους έχω δώσει σούστα και κάνουν προπόνηση κανονικά. Να ξέρεις και το γιο μου να τον υπολογίζεις, μπορεί να μένει στην Κέφαλο και εγώ στην πόλη, αλλά τον βάλαμε λίγο το Γιωργάκι μου και εμένα στον Όρκο. Κοίταξε, θέλω όλα τα παιδιά και στο σχολείο δηλαδή να έχουν καλή διάθεση. Ναι. Πάντα βρίσκω τρόπο και το κατάλληλο που μπορούν να κάνουν για να μπορούν να συμμετέχουν οπουδήποτε. Ναι. Δηλαδή τώρα και απέναντι που ήρθαν μαζί μας, πρώτη φορά ήρθαν. Ναι, όντως. Αλλά ήξερα, ήταν δουλεμένοι από πριν για κάποια πράγματα, θα κάνετε αυτό και αυτό. Εντάξει. Εντάξει, τέλος. Και έγινε μια παράσταση. Ναι. Τώρα, από εδώ και πέρα, το μέλλον, Πέτρο, τι όνειρα. Καλά, εκτός το ότι έχεις άπειρες παραστάσεις έτοιμες, πώς το φαντάζεσαι από εδώ και πέρα? Νιώθεις ότι έχεις μεγαλώσει, δεν νομίζω, ξέρω ήδη την απάντηση, νιώθεις ότι έχεις μεγαλώσει και ότι θέλεις λίγο να σιγά σιγά να αποτραβηχτείς ή νιώθεις ότι έχεις ακόμα πολλά να. Δεν σκέφτεσαι αυτό. Σκέφτεσαι ότι πρέπει να σέβεσαι το χρόνο, να σέβεσαι την ώρα, την κατάλληλη στιγμή, ότι πρέπει και οι νέοι να φτιάξουν. Εμείς φτιάξαμε αυτό που είχαμε τη δυνατότητα 50 χρόνια να φτιάξουμε. Τώρα από εκεί και πέρα πρέπει οι νέοι να φτιάξουν αυτό που θέλουν. Ναι. Δηλαδή, αν ήμουν τώρα, εγώ δεν θα πήγαινα να κάνω αυτό, θα ήμουν influencer. Θα έκανα κάτι σε influencer. Έχεις δίκιο, influencer παραδοσιακής μουσικής και να παρουσιάζεις χώρους μέσα από το. Και τώρα μπορείς να είσαι, να ξέρεις. Είμαι λίγο πολύ. Πρέπει να ανοίξεις Instagram. Προσπαθώ να το κρατήσω ακόμα. Να τελειώσω κάποια. Είπαμε, έχει μείνει Αμερική μόνο. Σωστά. Πρέπει να κάνουμε εκεί με τα παιδιά. Και θυμάμαι τότε σε μια παράσταση την πρώτη φορά που πήγαμε στο εξωτερικό στη Τσεχία, ήταν μαζί μας και ο συγχωρεμένος ο Ιωαννίδης.
να καλύψει το ρεπορτάζ όλο Την παράσταση όλη, όλο τις το παραστάσεις φεστιβάλ, εκεί, όλο το φεστιβάλ που είχαμε πάει. Και με ρωτάει, ρε Πέτρο, οκ, πολύ ωραία το χορευτικό σου, δυνατό. Μετά τι γίνεται? Και λέω, τι θες να πεις? Λέει, μετά. Λέω, για το 2015 θες να σου γράψει τα ονόματα του χορευτικού? Μου λέει, αλήθεια? Λέω, ναι, είναι έτοιμοι. Και είναι αυτοί που χορεύαν και στο Μέγαρο. Σωστά, απίστευτο. Όλο απίστευτο λέω, αλλά είναι αυτοί που χορέψαν στην παράσταση. Ποια ήταν η παράσταση του θεατρικού που χορέψαμε? Στο γήπεδο εδώ, με τον... Στο γήπεδο? Είναι μια παράσταση θεατρική. Ποια ήτανε? Με το σχολείο? Όχι, από πάνω που ήρθε του Ρίγα, μια παράσταση που είχαν έρθει. Δεν το θυμάμαι εγώ αυτό, γιατί μάλλον ήταν η περίοδος που εγώ ήμουν με το Γιωργάκη, ήταν μωρό, νομίζω μάλλον δεν συμμετείχα, αλλιώς θα το θυμόμουν. Πριν 2 χρόνια ήτανε. Αλήθεια. Ναι. Αφού πριν 2 χρόνια έχουμε κορονοϊό. Πιο πολλά ήτανε. Μάλλον ήταν πιο πολλά. Είχαν ζητήσει ένα χορευτικό με πόντιους και κριτικούς. Ναι, να χορέψουν εκεί. Καθόλου αυτό, δεν ξέρω γιατί. Ποιο θέατρο, δεν το ξέχασα. Ο Ρήγας πάντως ήταν με τον... Παπαθανασίου Ρήγας. Συνήθως αυτοί πάνε ζευγάρι. Ναι, μια αρχαία κομμωδία ήταν. Βάκχες. Όχι, ένα άλλο ήταν. Τέλος πάντων αυτό. Και ζήτησαν από εμάς να παρουσιάσουμε ένα... Κάτι σαν να φαίνεται στο μυαλό μου, έχεις δίκιο, κάτι και πραγματικά ήταν η ανιψή μου, ήταν ο Βένος, ήταν ο Κωνσταντίνος, ήταν ο Θεοδόσης, ήταν ο Σάββας από την Κέφαλη, ήταν τα παιδιά που μεγάλωσαν με τον χορό. Ξέρεις. Ναι. Αυτοί που ήθελε να δει ο συγχωρημένος Ιωαννίδης μετά από 15 χρόνια. Έπεσες μέσα, ναι. Οπότε τώρα είπαμε, ξέρεις και τους επόμενους, είπες, έτσι, είμαστε... Ναι, έχω κλείσει τώρα, είναι ενός χρόνου. Έχουν γεννηθεί όλοι τώρα και τους έχω κλείσει. Τους έχω στείλει μουσική, τα πάντα. Τα πάντα, ξεκινάμε. Οι παππούδες έχουν πάρει οδηγίες. Τι άλλο έχει μείνει να συζητήσουμε? Κοίτα, το σχολείο είναι ένα μεγάλο, αυτό που μου αρέσει και ευχαριστιέμαι αυτό είναι το σχολείο. Ναι. Θέλω μέσα από εκεί να περάσουν αρκετά πράγματα, αρκετά μηνύματα. Βέβαια, εντάξει, λίγο μας μπέρδεψε ο κορονοϊός τώρα τα 2 χρόνια. Τα παιδιά είναι αγχωμένα, δεν επιμένουν σε πολλά πράγματα και δεν μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Περισσότερο θέλουν να εκτονωθούν και αν χρειαστεί να μάθουν και να κάνουν κάποια πράγματα. Ναι. Όχι τόσο πιεστικά. Γιατί εντάξει, είναι πιεσμένα τα βλέπω τα παιδιά και. Αυτά τα παιδιά όμως τώρα σε 3 χρόνια θα τελειώσουν και το Λύκειο, οπότε έρχονται οι επόμενες γενιές. Εσύ εκεί θα είσαι στο σχολείο να μεταφέρεις και να μεταδίδεις το φως και τη γνώση σου. Όχι, το άλλο που ξεκίνησα τώρα, πριν τελειώσω, αρχίζω άλλα. Ζητήθηκε από τον Ιπποκράτη εδώ στην Κοκάτο που κάνουν ενόργανοι στα παιδάκια, σε μικρά παιδάκια, να ξεκινήσει ένα τμήμα, δηλαδή να βοηθήσουμε το σύλλογο κλπ. Και έπρεπε να πάρω και το πιστοποίηση εκεί του προπονητή ενόργανης γυμναστικής. Εντάξει, έκανα τα χαρτιά. Πήρα και αυτό το δίπλωμα τώρα για να καλύψω τα παιδιά εκεί, να βοηθήσω τα παιδιά. Τώρα περιμένουμε τους καινούριους, αλλά είναι μια δύσκολη ειδικότητα. Άρα είναι πάρα πολύ καλή. Και βοηθάει πάρα πολύ τα παιδιά να εξελιχθούν μετά σε ποιο άθλημα επιλέξουν, αλλά είναι δύσκολη το να την σπουδάσεις. Ναι, είναι. Πάρα πολύ και δύσκολη. νομίζω είναι και πολύ μεγάλη ευθύνη. Εγώ πάντα ναι, γιατί εδώ το παιδί είναι στον αέρα, αν δεν το πιάσεις. Ναι. Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι και γι' αυτό νομίζω εγώ πήγα στα σίγουρα του Στίβου. Εξαλλού τότε δεν υπήρχε καν ενόργανη. Δεν έχουμε τόσο μεγάλη διαφορά ηλικίας για να σε προλάβει να προπονηθείς, ναι. Θα κάνουμε και στους μεγάλους. Μπορεί να κάνεις παρκούρ, μπορεί να κάνεις... Παρκούρ. Θα μπορούσαμε. Στην Αστυπάλια τώρα θα γίνει μέσα στο καλοκαίρι έτσι, ένα μεγάλο παγκόσμιο νομίζω. Ναι. Σιγά σιγά, ετοιμάζουν τους μικρούς. Μάλιστα, οπότε νομίζω προσπαθήσαμε μέσα σε 1 ώρα να καλύψουμε ένα τεράστιο βιογραφικό που έχεις. Πάντα αν είχαμε άλλη 1 ώρα, σίγουρα θα βρίσκαμε να πούμε κι άλλα. Θα περάσουμε πολύ γρήγορα όλα και το κάθε ένα θέλει, δηλαδή,
Ο κάθε τομέας θέλει μια εκπομπή για να την ξεσκονίσεις, αλλά νομίζω ότι μπορέσαμε και συμπεριλάβαμε όλες τις πτυχές και όλες τις παραστάσεις, τα κομμάτια που έχεις ασχοληθεί μέσα σε αυτή την εκπομπή. Και καλό να μην μιλάμε και πολύ. Σωστά, να βλέπουμε. Με νύχια και με δόντια, κυρίες και κύριοι, τον κρατάω στην καρέκλα. Ήθελε να έρθει χορεύοντας, ήρθε κάποια στιγμή να βγάλουμε τις καρέκλες και να χορέψουμε και του εξηγήσαμε ότι είναι λίγο δύσκολο σήμερα. Εξάλλου, τον έχουμε δει, τον έχουμε απολαύσει τόσες πολλές φορές να χορεύει. Ας κάτσουμε και για μία ώρα να τα πούμε καθιστή. Τώρα δεν ξέρω αν κλείσει η κάμερα, όλο και κάτι θα κάνουμε εδώ. Πέτρο Μαστόρο, όπως αποκαλούμε όλοι, να σε ευχαριστήσω. Ήταν μια πολύ όμορφη εκπομπή. Να είμαστε καλά να κάνουμε κι άλλοι, να μας δείξεις κι άλλα πράγματα, να συνεχίσεις να είσαι τόσο δραστήριος και ενεργητικός και αυτό που είπα και στο βιντεάκι αφιέρωμα, ότι και στα επόμενα που θα έρθουν. Θεωρώ ότι έχεις ακόμα πάρα πολλά να μας δείξεις. Κοίτα, εντάξει. Θα είμαι εδώ. Θα είσαι εδώ. Αυτή είναι η μεγαλύτερη υπόσχεση. Θα είμαι εδώ και θα προσπαθώ πάντα για το καλύτερο και για το χωριό μου και για τον τόπο μου και για την ΚΟ και για τον πρόεδρο μου και για τον δήμαρχό μου και για όλες. Νομίζω είναι η καλύτερη υπόσχεση και το έδειξα αρκετά χρόνια πριν ότι δεν έκανα επιλογή ποιος και τι χρώμα ήταν ο δήμαρχος. Πάντα βοηθούσα όλες τις και όλους. Και οποιονδήποτε βέβαια χρειαστεί. Ναι, εννοείται. Δεν χρειάστηκε η βοήθειά μου σε οτιδήποτε και σε ξεφόρτωμα αν χρειαστεί. Δεν έχουμε ποτέ προβλήματα, ωραία. Και εντάξει, γιατί είπαμε, είναι βασικό πράγμα η δουλειά. Θα πρέπει να πιστέψουν τα νέα παιδιά ότι με τη δουλειά μπορούν να αλλάξουν και τον εαυτό τους και την κοινωνία και το μέλλον τους. Σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Εδώ θα είμαστε. Σίγουρα θα τα πούμε σε κάποιο ρεπορτάζ, σε κάποια εκδήλωση. Κάτι θα έχουμε. Να σας ευχαριστήσουμε και εσάς που μείνατε μαζί μας. Νομίζω η σημερινή εκπομπή είναι από τις πιο ευχάριστες με τον Πέτρο τον Μαστόρο. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το ερχόμενο Σάββατο στις 6:30. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.